Λοιπόν, μωρό μου, θα κάνουμε ένα τεστ που λέγεται ο κώδικας του άντρα. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. Σήκωσε τη τσιμπίδα. Άστε κάτω. Κλείσε το ψωμί του τόστ. Ωραία. Ποιο από τα δύο είναι το τρυπάνι? Αυτό. Ωραία. Άστο κάτω. Και πιάσε και το μέτρο. 1/4 έχεις. Τι εννοείς? 1/4 έκανες σωστά. Αφού αυτό Το σωστό ήταν το μέτρο. Α. Αφού αυτό είναι η τσιμπίδα για τα κρέατα, αυτό είναι το ψωμί του τόστ, αυτό είναι που το κλείνεις, το τρυπάνι είναι αυτό, ναι. Γι' αυτό λέγεται ο κώδικας του άντρα. Δεν περίμενα να τα κάνεις όλα σωστά.